Έχεις δοκιμάσει κάθε μέθοδο για να ξεπεράσεις το άγχος και την ανασφάλεια, αλλά τίποτα δεν φαίνεται να δουλεύει? Μείνε μαζί μου, γιατί σε αυτό το βίντεο θα μάθεις πως η υπνοθεραπεία μπορεί να φέρει την αλλαγή που ψάχνεις και να βελτιώσει την ψυχική σου υγεία. Η υπνοθεραπεία έχει αποδειχθεί αποτελεσματική σε πολλούς τομείς της ζωής. Πρώτα απ' όλα βοηθά στην αντιμετώπιση του άγχους και του στρες μέσα από τη χαλάρωση και τον επαναπρογραμματισμό του υποσυνείδητου. Το μυαλό σου ηρεμεί και οι καθημερινές ανησυχίες αρχίζουν να εξαφανίζονται. Επίσης, βοηθά στην αύξηση της αυτοεπίθεσης. Με τη χρήση θετικών δηλώσεων και εικόνων, αρχίζεις να πιστεύεις στις δυνατότητές σου. Πολλοί άνθρωποι που έχουν δοκιμάσει την υπνοθεραπεία αναφέρουν βελτιώσεις στη ψυχική τους υγεία. Αντιμετωπίζουν φόβους όπως δημόσιες ομιλίες ή κοινωνικό άγχος και καταφέρνουν να περάσουν από αυτά τα εμπόδια πιο δυνατά. Η υπνοθεραπεία βοηθά να γνωρίσεις και να ξεπεράσεις τις αρνητικές πεποιθήσεις που σε κρατούν πίσω.